Δεν θα με ακολογήσω. Συνήθως αυτές τις εκδηλώσεις συνιστάται και να λέμε μια μικρή αναδρομή το τι πετύχαμε. Δεν θα ήθελα να χαλαρίσω τον χρόνο, θα ήταν προτιμότερο να το αφιερώσουμε στην ωραία χρονιά που ακολουθεί. Απλώς επιγραμματικά θα έλεγα ότι ο σύνδεσμός μας είχε μια πλούσια δραστηριότητα φέτος, τόσο σε εκδηλώσεις διαμαρτυρίας, είτε αυτή ήταν πορεία είτε συγκεντρώσεις για τα θέματα τα οποία μας απασχολούν. Είχαμε μια θαυμάσια συνεργασία πάντα με πρωτοβουλία της ΕΑΜ για να συντάξουμε και υπογράψουμε επιστολές διαμαρτυρίας προς τους ηθήνοντας. Αλλά φαίνεται ότι όλα αυτά είναι φωνή βόντος εν διερήμου. Και γενικά ο σύνδεσμός μας προσπαθεί να διατηρηθεί μέσα από αυτή τη λέλαπα που όλοι περνάμε. Έχουμε μια πάρα πολύ καλή επικοινωνία πάντα με τη ΣΜΗ, γιατί είναι η ευαισθησία μας στη σχολή αυτή. Και χαιρόμεθα που τη βλέπουμε πάντα να έχει μια αναβάθμιση. Και όπως ξέρετε από πέρσι έχει αρχίσει ο τρίτος χρόνος της εξειδίκευσης των νέων κελευστών. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Εμείς χαιρόμεθα διότι έχουμε προσφέρει ορισμένες υπηρεσίες ή έχουμε πει την εμπειρία μας σε θεσμικά θέματα, όπως για τον χώρο της αποφοίτησης που καθιερώθηκε επί δικαίωσης του κ. Κοροβέση, για την επίδοση των πτυχίων στον χώρο της τελετής και όχι μέσα στο γραφείο του διοικητού όπως συνηθίζεται, και τέλος για το θέμα της σημαίας που ανέφερα, που την φέρει πλέον ο αρχηγός της σχολής. Σαν συντομότερα νέα του συνδέσμου μας, θα ήθελα να καλωσορίσω τα νέα μέλη του συνδέσμου, τα οποία είναι οι νέοι κελευστοί που ορκίστηκαν πέρσι το Σεπτέμβριο, όπου με μια απόφαση του κυρίου Αρχηγού, οι απόφοιτοι πλέον κελευστές θα γίνονται αυτομάτως μέλη του συνδέσμου αποφοίτητος ΜΗΝ και κατά τη διαδρομή θα είναι δική τους επιλογή αν θέλουν να παραμείνουν ή όχι. Επίσης, θέλω να ανακοινώσω ότι ένας συνάδελφος, ο Λεωνίδας Γιανναράκος, της τάξης του 1949, και όπως ξέρετε είναι η τάξη η οποία τάραξε τα νερά, όχι μόνο στο ναυτικό, αλλά στην τότε όλη η Ελλάδα, με την δυναμική κίνηση που έκαναν το 1952, όπου η υπηρεσία την χαρακτήρισε ομαδική απίθεια. Οι δε πολιτικές τότε δυνάμεις που το εκμεταλλεύτηκαν το χαρακτήρισαν κομμουνιστική ανταρσία. Έχει γράψει ένα βιβλίο για αυτά τα γεγονότα, εμείς τα έχουμε γράψει στην εφημερίδα κατά τα διαστήματα και αναφέρονται και στο βιβλίο που έχω εκδώσει για την ιστορία της σχολής ταυτοπαίδων, ΣΔΙΝ και ΣΜΗΝ. Έχει γράψει ένα βιβλίο 60 χρόνια μετά. Μια ιστορία όπως πραγματικά την έζησε ο ίδιος που ήταν μέσα στο μάτι του Κυκλώνα, με πολλές λεπτομέρειες και ένα πλούτο φωτογραφιών, το τι συνέβη πριν, μετά, κατά τη διάρκεια και μετά αυτή την κίνηση. Θα καταλήξω ότι τα αιτήματα των τότε μαθητών, που ήταν πολύ απλά, διότι αυτά ήδη και λειτουργούσαν και υπήρχαν για τις άλλες σχολές αεροπορίας και στρατού, δεν υπήρχαν για το ναυτικό. Υλοποιήθηκαν στο ναυτικό μετά από 20 χρόνια, όταν η σχολή ναυτοπαίδων έγινε σχολή δοκίμων αξιωματικών ναυτικού. Άρα, όπως τους χαρακτηρίζω εγώ, ήταν σκαπανείς και πρωτοπόροι, απλώς τα πιο μπροστά από την εποχή τους, κατά 20 χρόνια. Το βιβλίο διατίθεται στην είσοδο που μπαίνετε και στοιχίζει 15 ευρώ. Περισσότερα θα πούμε στις εκλογές που θα έχουμε κατά το Μάρτιο μήνα και θα παρακαλούσα την άθροα της συμμετοχή όλων. Το Ταμείο μας Αρρωγής, παρά τις δυσκολίες μας, λειτουργεί. Προσφέρουμε μικρές ηθικές βοήθειες, δεν λύνουμε προβλήματα, αλλά σας διαβεβαιώνω, άλλωστε τα ξέρουμε όλοι, περνάμε δύσκολες, εγώ θα έλεγα και τραγικές καταστάσεις, όταν έρχονται συνάδελφοι και παρακαλάνε για μικρά ποσά να συμπληρώσουν μέχρι να πάρουν τη σύνταξή τους για τα φάρμακά τους. Είναι τραγική κατάσταση. Και τέλος, θα παρακαλούσα να ξεχνάτε τη συνδρομή σας. Είναι το μόνο μέσο που μας ενισχύει. Άφησα τελευταία τα οικονομικά, διότι εκείνο το οποίο πιστεύω ότι λείπει από αυτή τη χώρα είναι το επισήμως κύριοι δυστυχώς επιτοχεύσαμε. Το τι σπταίει είναι γνωστό. Κάθε ένας που έχει κοινό νου
δεν έχει ιδεολειψία και απλώς παρακολουθεί τα γεγονότα, θα καταλάβει ότι τα 30 χρόνια αυτή την ταλέπορη χώρα την κυβερνούν άτομα τα οποία η πολιτική τους πορεία ήταν μέσα από κομματικές παρατάξεις, τουντοκάδες, αυσιοκολλητές, καιροσκόποι, και επειδή δημιουργήθηκαν πάρα πολλά κενά και στην εξουσία αλλά και οι civiικές αρχές και η φύση δεν αντέχεται το κενό, αυτούς τους χώρους τους κατέλαβαν άτομα καιροσκοπικά, τα οποία κατέληξαν την πατρίδα μας σε αυτό το χάος. Παρά τα αυτά, εμείς πρέπει να σταθούμε πολύ δυνατοί, με πολύ σθένος, διότι πρέπει να αγωνιστούμε και να αφήσουμε κάτι το καλύτερο για τις νέες γενιές και για τα παιδιά μας που μας ακολουθούν. Και γι' αυτό είναι πολύ σπουδαίο να εκπληρώνουμε τα καθήκοντά μας, θα έλεγα τις υποχρεώσεις μας, τουλάχιστον σε ηθικούς και θεσμικούς θεσμούς, όπως είναι οι συνελεύσεις, τα σωματεία, οι συγκεντρώσεις, διότι και αυτό είναι ένας πυρήνας, όπως είναι και η οικογένειά μας. Για τα οικονομικά μας που ήταν πάρα πολύ δύσκολα, θα πρέπει να ευχαριστήσω ειλικρινά την Motor Oil και προσωπικά τον κύριο Βαρδινογιάννη, που απευθυνθήκαμε και μας ενίσχυσε με μια καλή οικονομική ενίσχυση. Επίσης, τον κύριο Περμενάκη και τον ΔΣ της ΙΑΝ για την ετήσια μικρή χορηγία τους, που είναι μια ανάσα αυτή, τις συνδρομές βέβαια των συναδέλφων και τον φίλο και συνάδελφο Μιχάλη Καλαφάτη, πρώην αρχιμηχανικό ναυτιλιακής εταιρείας, που πάντα μας συνδράμει με ένα αξιόλογο ποσό. Για την επιτυχία της σημερινής εκδήλωσης, θα ήθελα πρωτίστως να ευχαριστήσω τον ΔΣ και προσωπικά τον κύριο Απαλούμπη για την παραχώρηση αυτού του χώρου, του ωραίου. Ευχόμαστε, και θα το πω ειλικρινά, διότι δεν πληρώνουμε τίποτα, ενώ άλλες αίθουσες πρέπει να πληρώναμε, αλλά θεωρώ ότι το Ναυτικό Μουσείο είναι μια γωνιά δική μας. Είναι μια προέκταση δική μας και γι' αυτό το θεωρώ απαραίτητο ότι κάθε απόστατος πρέπει να είναι μέρος του Ναυτικού Μουσείου της Ελλάδος. Και όπως έχω πει, βέβαια, αυτό δεν σημαίνει ότι είμαστε μουσιακό είδος, αλλά πρέπει να ενισχύουμε αυτή την γερή και μεγάλη προσπάθεια που γίνεται. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την ΕΑΝ, διότι μας παραχώρησε και φέτος, όπως κάθε χρόνο, την πίτα και τα τιμάχια της πίτας, τα οποία θα μοιραστούν στο τέλος, τον προμηθευτικό οργανισμό ναυτικού και τον διευθυντή τον κύριο Ρόντο, για την παραχώρηση των αναψυκτικών και των μικρών κουτιμάτων, το πολεμικό ναυτικό και συγκεκριμένα την διοίκηση ναυτικής εκπαίδευσης, τον ΔΕΔ Σπουδιέν και την υπηρεσία ιστορίας ναυτικού, διότι συγκεντρώσαμε ένα ωραίο υλικό που θα δοθεί σαν δώρο στα παιδιά της χοροδίας, τα οποία θα είναι για αυτά ενθυμήματα από το πολεμικό ναυτικό. Και επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω και την περίφημη χοροδία έμπνευσης της κυρίας Ούκου Καντάρη, η οποία θα με θυμηθείτε πολύ σύντομα θα γίνει πανελληνίως γνωστή, διότι είναι μια πολύ σπουδαία χοροδία. Την παρακολούθησα τελευταία στο Γυμνάσιο Μουσικών Σπουδών της Παλίνης, σε μια εκδήλωση «Η Ελλάδα κατά Ξαρχάκων», που ένα τμήμα θα μπει και σήμερα, και πραγματικά εντυπωσίασε τα 500 και πλέον άτομα στο φουαγέ του γυμνασίου. Έχει παρουσιαστεί στην τηλεόραση και ετοιμάζεται να ξαναπαρουσιαστεί, από ό,τι πληροφορήθηκα, στην εκπομπή του ηθοποιού και παρουσιαστή κ. Παπαδόπουλου, και πραγματικά θα τα απολαύσετε κι εσείς. Τελειώνοντας λοιπόν, θα ήθελα να καταλήξω. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Αρχηγό, ο οποίος αν και απόν με την τελευταία του τοποθέτηση που έκανε υπέρ των ενόπλων δυνάμεων και των αποστράτων, απλώς επιβεβαίωσε πολύ δυναμικά το αρχή άνδρα αντίκληση. Το είχε ανάγκη ο στρατός μας μια τέτοια δυναμική παρουσίαση. Να ευχαριστήσω όλους εσάς που ήρθατε και ο Άγιος Νικόλας να είναι κοντά μας και να βοηθήσει την αγαπημένη μας πατρίδα να βγει από αυτόν τον κηδεώνα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλλιτεχνικό πρόγραμμα.